Afixi Olimpiakis Frogas. Ελλάδας και έπαρση σημαίας. Χαιρετισμός Δημάρχου Ξάνθης. Υποδεχόμαστε με τιμές αρχηγού κράτους. Με συγκίνηση και υπερηφάνεια το ιερό σύμβολο του ελληνισμού και της ανθρωπότητας, της ευγενούς άμυγας, της ειρηνικής συνύπαρξης των λαών, της ολυμπιακής ιδέας και του ΕΦ αγωνίζεστε. Η διέλευση της φλόγας από την Ξάνθη μας, στο μακρινό ταξίδι όπου θα αγκαλιάσει ολόκληρη την ανθρωπότητα, αποτελεί ιδιαίτερη χαρά, αλλά πάνω απ' όλα τιμή. Τιμούμε και δείχνουμε το δέοντα σεβασμό στους προγόνους μας, που εμπνεύστηκαν και γέννησαν τους Ολυμπιακούς Αγώνες και τα Ολυμπιακά Ιδεώδη. Στέλνουμε από εδώ, από την Ξάνθη, μήνυμα προς κάθε κατεύθυνση, ότι η Ελλάδα μας είναι μια υπερήφανη και αξιοπρεπής χώρα που ξέρει να παλεύει και να ξεπερνά τις δυσκολίες και τα όποια εμπόδια. Η Ολυμπιακή Φλόγα, με τον ισχυρό συμβολισμό που περικλεί από τις μπορεί και πρέπει να αποτελέσει για όλους μας και ιδιαίτερα για την πατρίδα μας σύμβολο αναγέννηση, μπορεί επίσης να εμπνεύσει μέσα από τις μεγάλες αξίες που μεταφέρει το αρχαίο ελληνικό πνεύμα εδώ και χιλιάδες χρόνια, οι οποίες είμαι βέβαιος, όπως και εσείς είστε βέβαιοι,
ότι μπορούν να δώσουν και τις σωστές κατευθύνσεις, αλλά και τις λύσεις στα προβλήματα που ταλανίζουν την παγκόσμια κοινότητα και εμάς. Η Ξάνθη, αυτός ο φιλόξενος και τόσο δημιουργικός τόπος, έχει δώσει δείγματα γραφής. Για ακόμα μια φορά πιστεύουμε ότι η Ολυμπιακή Επιτροπή και η Οργανωτική Επιτροπή του Ρίου 2016 θα αισθανθούν ικανοποίηση με την επιλογή τους να περάσει η φλόγα από τη χιλιόχρονη χρώμη και χιλιόχρωμη Ξάνθη. Θέλω να ευχαριστήσω όλους τους λαμπαδιοδρόμους και τους συνοδούς τους, τους ξανθιώτες λαμπαδιοδρόμους, αλλά και ιδιαίτερα την Ολυμπιακή Επιτροπή και την Οργανωτική Επιτροπή του Ρίου 2016 και να τους ευχηθώ επίτευξη των στόχων τους. Πιστεύω, τέλος, ότι το ταξίδι της Ολυμπιακής Φλόγας θα είναι συναρπαστικό και ταυτόχρονα μαγευτικό. Εύχομαι το μήνυμα που μεταφέρει να είναι αφορμή για παγκόσμια ειρήνη και αλληλεγγύη. Σας ευχαριστώ. Από το μέρος της Ελληνικής Ολυμπιακής Επιτροπής, κύριο Ιωάννη Καρά. Κύριε Δήμαρχε, κύριε εκπρόσωπο της Οργανωτικής Επιτροπής το 2016, κύριε Μάρκο Ελίας, πολίτες της Ξάνθης, ήρθαμε στην πόλη σας μεταφέροντας χαιρετισμούς του Προέδρου της Ελληνικής Ολυμπιακής Επιτροπής, κ. Πρίδου Καπράλου, το μελό της Ολομέλειας, συνοδεύοντας την Ολυμπιακή Φλόγα. Η φλόγα που άναψε στις 21 Απριλίου στην Ολυμπία και ξεκίνησε το μακρινό της ταξίδι. Η αρχή της φλόγας ξεκινάει την αντίστοιχη μέτρηση για την έναρξη των Ολυμπιακών Αγώνων. Ταυτόχρονα όμως ξεκινάει και το μήνυμα που πρέπει να στείλουμε σε όλους τους λαούς της γης. Το μήνυμα της φλόγας, της ειρήνης, της συναδέλφωσης των λαών. Σαν Έλληνες είμαστε θυματοφύλακες αυτών των ιδεών και πρέπει να μπορέσουμε να τις μεταλαμβαδεύσουμε σε όλο τον κόσμο. Ιδιαίτερα τα τελευταία χρόνια, όπου η λαμπαδιοδρομία γίνεται μόνο στην Ελλάδα και στην χώρα που διοργανώνει τους αγώνες. Δεν πηγαίνει πια λαμπαδιοδρομία σε άλλες χώρες όπως γίνεται στο παρελθόν. Αυτό μας κάνει να έχουμε μεγαλύτερη υποχρέωση να περάσουμε τα μηνύματα της φλόγας σε όλο τον κόσμο. Επίσης, πρέπει να περάσουμε στα νέα παιδιά μας, στους αθλητές, το μήνυμα του «Έχα αγωνίζεστε», την κληρονομιά που βρήκαμε στους προγόνους μας. Διότι έτσι θα μπορέσουμε να έχουμε καλύτερους πολίτες. Όταν τα παιδιά μάθουν να αγωνίζονται με κανόνες σωστούς, θα έχουν σωστά αποτελέσματα. Κύριε Δήμαρχε, αναφερθήκατε στην τιμή που κάναμε να δούμε στην πόλη σας. Πραγματικά, κάναμε μια καλή επιλογή. Το αποδεικνύετε εσείς και ο κόσμος που έχει μαζευτεί σήμερα εδώ. Το ενδιαφέρον των πολιτών είναι αυτό που κάνει τη δικιά μας αποζημίωση. Το ενδιαφέρον το δικό μας και το ενδιαφέρον και η εισήγηση που θα κάνουμε και στην Ολυμπιακή Επιτροπή θα είναι σε επόμενη λαμπαδομία να ξανάρθει από τον τόπο σας για το αξίζεται. Θα ήθελα να σας ενημερώσω, μια και έχουμε εδώ τον λόγο, ότι η αφή που έγινε στην αρχαία Ολυμπία, όλη η τελετή, η λαμπαδομία που ακολούθησε και η τελετή που θα γίνει στις 27 του μηνός στο Παναθηναϊκό Στάδιο, δεν στήχησαν στον Έλληνα φορολογούμενο ούτε ένα ευρώ. Όλες οι δαπάνες καλύφθηκαν από την Διεθνή Ολυμπιακή Επιτροπή, από τους χορηγούς, από την ΙΣΑΜ που διέθεσε τα αυτοκίνητα για να γυρίσουν τον κόσμο, από την Ελληνόλη που κάτσε τα κάψιμα, από την Πετρογκάς που καλύπτει το αέριο που πιάνει εδώ πέρα. Όλα καλύφθησαν ώστε να μην εμφανιστεί ο τόσο βεβαρημένος Έλληνας φορολογούμενος άλλο. Ευχαριστώ πολύ. Καλή επιτυχία στους Οργανωτική Επιτροπή του Ρίου και ευχαριστώ. Χαιρετισμός από τον εκπρόσωπο της Οργανωτικής Επιτροπής Ρίο 2016, κύριο Μάρκο Ελίας. First, I want to thank you. One moment of the city of Ξάνθη.
representative of the Olympic Hellenic Committee and all the citizens of the city. I feel very proud to be here and represent my organizing committee in the name of our president, Carlos Arthur Luzman. This is the first time in history that the Olympic Games will go to a South American nation, and Brazil will have the honor to host the first Games ever in South America. Being here at this holy land, the birthplace of the Olympic movement, just make us very proud and full of pride for the upcoming event. This torch today marks the countdown to this great event, and we're expecting that much in Brazil. Every day I'm seeing the streets of Greece full of people, full of kids, young Olympians, future Olympians, and here's not different. You guys are celebrating the Olympic flame, its values of peace, fraternity, that's so important nowadays. And we must never forget the Olympic values, the Olympic movement. Seeing people waving Brazilian flags, listening to Brazilian national anthem with full respect makes me more certain that we are not just friends. We are sister nations. Your yogurt is better than Brazilian yogurt. So, thank you. I'm having a wonderful reception here. In a couple of days, we will receive the flame from the hands of the Hellenic Committee and the Greek people. Our torch relay will cross the nation for 95 days. Throughout the hands of 12,000 torch bearers, bringing to all our nation all the Olympic values. And it's an honor to receive that flame from the Greek people after it has been blessed by you. I thank you so much. I invite you all to go to Brazil to celebrate the game with us, to celebrate the flame with us. I wish luck to all the Greek athletes, and thank you for the reception. Muito obrigado. Thank you.